Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Ευχαριστούμε και σήμερα για την παρουσία σας. Αυτό που θέλω να σας πω από την αρχή είναι ότι όπως γνωρίζετε οι διαπραγματεύσεις στις Βρυξέλλες συνεχίζονται σε επίπεδο Brussels Group. Οι διαπραγματεύσεις θα συνεχιστούν και σήμερα μέχρι το βράδυ και αν χρειαστεί μπορεί να συνεχιστούν και αύριο το πρωί. Είμαι στη διάθεση για τις ερωτήσεις τις οποίες θέλετε να μου κάνετε. Παρακαλώ και αν μπορείτε ο καθένας να λέει το όνομα και το μέσο για λόγους ευνόητους. Κύριε Εκπρόσωπε, Άγγελος Κοβέος από το Βήμα. Χθες εκδώσατε μια κοινή ανακοίνωση η κυβέρνηση με την Επιτροπή, στην οποία υπάρχει μια φράση όπου ρητός αναφέρεται ότι η κυβέρνηση αποδέχεται τη διαδικασία της αξιολόγησης. Κάτι που μέχρι τώρα ήταν το σημείο στο οποίο φαινόταν να κολλάει μεταξύ όλων των άλλων αυτή η διαπραγμάτευση. Τι μεσολάβησε από το βράδυ της προηγούμενης ημέρας, όπου η κυβέρνηση εμφάνιζε ένα πιθανολογούμενο αδιέξοδο στις διαπραγματεύσεις, μέχρι λίγες ώρες αργότερα, ώστε να εμφανίζεται η κυβέρνηση να αποδέχεται αυτό που δεν αποδεχόταν επί τρεις μήνες. Δεν είναι έτσι όπως ακριβώς το λέτε. Η κυβέρνηση ήξερε και από την απόφαση της 20ης Φλεβάρη ότι στο τέλος θα αξιολογηθεί με βάση αυτά τα οποία θα συμφωνηθούν και θα αξιολογηθεί πάνω στην εφαρμογή τους. Αυτό ακριβώς επαναλήφθηκε και χτες στην κοινή δήλωση, ότι θα γίνει προφανώς αξιολόγηση πάνω σε αυτά τα οποία θα συμφωνηθούν και είναι κάτι το οποίο νομίζω δεν έχουμε πει ποτέ κάτι διαφορετικό πάνω σε αυτό. Βαγγέλης Παπαδημητρίου. Βαγγέλης Παπαδημητρίου από την ΕΡΤ Open. Κύριε εκπρόσωπε, διαβάζουμε ότι θα υπάρχουν συγκεκριμένα μέτρα στη συμφωνία. 18% ΦΠΑ ή 16% που αντιπροτείνει η κυβέρνηση, ξενοδοχεία. Μπορείτε να μας πείτε αν αυτά ισχύουν, αν είναι φήμες και ποια από αυτά είναι αληθή. Όπως σας είπα και την προηγούμενη φορά, επειδή είναι σε εξέλιξη οι διαπραγματεύσεις αυτή τη στιγμή, εγώ θα επιμείνω και σήμερα, μέχρι να καταλήξουν αυτές οι διαπραγματεύσεις κάπου και τότε θα έχουμε όλη τη διάθεση, στη διάθεσή μας όλη την άνεση και να σας παρουσιάσουμε αυτά τα μέτρα, αλλά και να συζητηθούν και στη Βουλή, όταν φτάσουν αυτά τα μέτρα. Μέχρι τότε θα προτιμήσω να μην κάνω κάποια αναφορά, γιατί αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη αυτές οι διαπραγματεύσεις. Το πολιτικό πλαίσιο μέσα στο οποίο θα κινηθεί αυτή η συμφωνία και στο οποίο θα καταλήξει, σας το έχουμε προσδιορίσει. Αν θέλετε και σήμερα, μπορούμε να το συνεχίσουμε. Παρακαλώ. Όνομα και μέσα. Μάλιστα. Καλογεροπούλου από τα Παραπολιτικά, την εφημερίδα και το ραδιόφωνο. Θέλω μία διευκρίνηση και μία ερώτηση να σας κάνω. Η διευκρίνηση είναι, θέλω να μας πείτε, η αξιολόγηση δεν αφορά, δεν μιλάμε για την πέμπτη αξιολόγηση, μιλάμε δηλαδή για ό,τι μέτρα πήρατε μετά την 20η Φεβρουαρίου, για να καταλάβουμε, γιατί είναι λίγο συγκεχημένο αυτό που μας λέτε. Η αξιολόγηση θα αφορά αυτό το οποίο πρόκειται να συμφωνήσουμε και θα αξιολογηθούμε πάνω σε αυτό το οποίο θα αποτελέσει και το αντικείμενο της συμφωνίας. Πάνω σε τι άλλο θα μπορούσαμε να αξιολογηθούμε. Όταν εφαρμοστούν αυτά τα μέτρα τα οποία θα προκύψουν από τη συμφωνία, αυτό θα αποτελεί προφανώς και ολοκλήρωση. Μάλιστα. Λοιπόν, να κάνω την ερώτησή μου. Λοιπόν, εσείς μας είχατε πει προχθές ότι σε ό,τι αφορά το θέμα του δημοψηφίσματος, ότι ο ελληνικός λαός με την ψήφο του αποφάσισε και ότι, εν πάση περιπτώσει, είχατε κλείσει αυτό το θέμα. Βλέπουμε μία σειρά από στελέχη της κυβέρνησης, τον κύριο Φλαμπουράρη, τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο, τον κύριο Φίλη, να επαναφέρουν μετεπιτάσεως το θέμα του δημοψηφίσματος. Τι ισχύει τελικά? Έγινε δημοψήφισμα στις εκλογές ή θα ξαναγίνει? Αυτό που σας είπα την προηγούμενη φορά και ήμουν προσεκτικό στη διατύπωση, είναι ότι προφανώς ήταν δημοψηφισματικού χαρακτήρα οι εκλογές της 25 Γενάρη, γιατί στην ουσία ήταν δύο αντιπαραθετικά προγράμματα αυτά τα οποία συγκρούστηκαν σε εισαγωγικά σε αυτές τις εκλογές. Επομένως, εμείς έχουμε μια συγκεκριμένη λαϊκή εντολή. Σε κάθε περίπτωση, αυτό που είπα και το λέω και σήμερα, η ελληνική κυβέρνηση δεν έχει να φοβηθεί σε καμία περίπτωση την λαϊκή βούληση, γιατί αποτελεί σύμμαχός της η Λαϊκή Βούληση. Το πλαίσιο της συμφωνίας μέσα στο οποίο θα κινηθούμε έχει οριστεί με την απόφαση του ελληνικού λαού, ο οποίος έχει θέσει κάποιες κόκκινες γραμμές.
Μέσα σε αυτό το πλαίσιο θέλουμε να είναι αυτή η συμφωνία. Ήθελα να σας ρωτήσω με αφορμή και αυτό που είπατε για τις Γιάννης Τσακίρης από τον Αντένα. Ήθελα να σας ρωτήσω με αφορμή αυτό που είπατε και για τις κόκκινες γραμμές. Επειδή είδαμε χθες ότι στο κοινό ανακοινωθέν με τον Γιούνκερ του Πρωθυπουργού υπάρχει αναφορά και για το συνταξιοδοτικό και για τα εργασιακά. Παραμένουν κόκκινες γραμμές για την κυβέρνηση αυτά τα δύο κομμάτια που ήταν και τα βασικά αγκάθια για τη συμφωνία από ό,τι γνώριζα. Και επίσης ο κύριος Σαπέν σήμερα είπε ότι είμαστε κοντά να έχουμε συμφωνία στις 11 Μαΐου. Θεωρείτε και εσείς ότι μπορεί να έχει στο Eurogroup συμφωνία? Σε σχέση με τις κόκκινες γραμμές, προφανώς και αποτελούν κόκκινες γραμμές και στην ουσία επιβεβαιώνονται μέσα από αυτή την κοινή δήλωση του Έλληνα Πρωθυπουργού με τον κύριο Γιούνκερ. Γιατί τι έλεγαν, τι είπαν σε αυτή την κοινή δήλωση? Στο ζήτημα των συλλογικών διαπραγματεύσεων βλέπουμε και από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Επιτροπής το ανώτατο δυνατό επίπεδο να διατυπώνεται σε μια κοινή δήλωση η ανάγκη που υπάρχει να καθιερωθούν συλλογικές διαπραγματεύσεις που θα προσυδειάζουν στα ανώτατα ευρωπαϊκά πρότυπα. Αυτό κατά την άποψή μας έχει πολύ μεγάλη σημασία. Γιατί μέχρι τώρα ποιος ήταν ο διάλογος αναφορικά με τις συλλογικές διαπραγματεύσεις? Τι εφάρμοσε το μνημόνιο σχετικά με τις συλλογικές διαπραγματεύσεις και τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας? Γνωρίζετε πολύ καλά ποια είναι η άποψη της ελληνικής κυβέρνησης πάνω σε αυτό το ζήτημα. Αποτελεί βασική κόκκινη γραμμή, όχι επειδή έχουμε κάποιο πείσμα ή κάποια πολιτική αιμονή, αλλά επειδή γνωρίζουμε ποια είναι η κατάσταση σήμερα στον ιδιωτικό τομέα, στην αγορά εργασίας στον ιδιωτικό τομέα, και επειδή όλοι και όλες γνωρίζετε και γνωρίζουμε ποιο είναι το ευρωπαϊκό πλαίσιο και το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Ο κύριος Γιούνκερ, βασισμένος στο ευρωπαϊκό κεκτημένο, υπερασπιζόμενος μάλλον το ευρωπαϊκό κεκτημένο, που είναι οι συλλογικές διαπραγματεύσεις και οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας στην Ευρώπη, υπέγραψε αυτήν την κοινή δήλωση με τον κύριο Τσίπρα. Και προφανώς και για το συνταξιοδοτικό, για να μην φανεί ότι δεν απαντάω, και προφανώς για το ζήτημα για το ασφαλιστικό, για το συνταξιοδοτικό, είναι η θέση μας η ίδια ακριβώς, η οποία έχει διατυπωθεί ως κόκκινη γραμμή, ότι δηλαδή δεν μιλάμε για μείωση συντάξεων σε καμία περίπτωση. Αυτό ακριβώς περιγράφεται και μέσα από την κοινή δήλωση. Και με ρωτήσατε και για τον κύριο, ναι, για τον κύριο Σαπέν. Θέση της ελληνικής κυβέρνησης είναι ότι αυτή η συμφωνία πρέπει να έρθει το συντομότερο δυνατόν. Κώστας Πασακυριάκος από Ριζοσπάστη. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Αναφερθήκατε πριν στις συλλογικές διαπραγματεύσεις, το ασφαλιστικό, εργασιακά. Παρ' όλα αυτά, πριν από τις εκλογές, έλεγε ο ΣΥΡΙΖΑ ότι αυτά δεν αποτελούν καθόλου, δεν εξαρτώνται καθόλου από τη διαπραγμάτευση με τους εταίρους. Τώρα βλέπουμε κάτι διαφορετικό. Για παράδειγμα, το δημοσιονομικά βιώσιμο ασφαλιστικό είναι ένα ζήτημα που θα ήθελα να μας δώσετε ορισμένες πληροφορίες παραπάνω. Και ένα στοιχείο ακόμα. Τι έχει αλλάξει δηλαδή πριν τις εκλογές και τώρα? Και ένα δεύτερο ζήτημα. Αυτή η συμφωνία όποτε καταλήξει, όποτε υπάρξει, θα έρθει στη Βουλή? Ευχαριστώ. Προφανώς και θα έρθει στη Βουλή. Απαντάω γρήγορα στο δεύτερο ερώτημα και σας απαντάω και στο πρώτο. Προφανώς και θέλουμε, και δεν νομίζω ότι και δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος δεν το αντιλαμβάνεται, ότι θέλουμε να έχουμε ένα δημοσιονομικά βιώσιμο ασφαλιστικό. Σε κάθε περίπτωση, αυτό το οποίο λέμε και αναφέρεται και μέσα στην κοινή δήλωση, είναι ότι το στόχος αυτού του ασφαλιστικού συστήματος θα είναι να προστατεύει τους συμπολίτες μας της τρίτης ηλικίας, αυτούς οι οποίοι έχουν τις προϋποθέσεις να βγουν στη σύνταξη, να τους διασφαλίζει μια αξιοπρεπή διαβίωση. Αυτό είναι κόκκινη γραμμή, όπως και τα εργασιακά, αυτό που με ρωτήσατε δηλαδή, και να είστε σίγουρος ότι η ελληνική κυβέρνηση θα επιμείνει μέχρι τέλους σε αυτή τη θέση της. Δώρα Αντωνίου από την Καθημερινή. Κύριε εκπρόσωπε, μία συνέχεια στο θέμα των συλλογικών διαπραγματεύσεων. Στις προθέσεις της κυβέρνησης, στο σχεδιασμό που είχε γίνει, ήταν να νομοθετηθούν άμεσα. Παραμένει αυτό? Γιατί στη χθεσινή ανακοίνωση γίνεται αναφορά σε ουσιαστικό διάλογο και ενσωμάτωση ουσιαστικά βέλτιστων των πρακτικών που ισχύουν στην Ευρώπη. Άρα το άμεσο παραμένει της παρουσίασης, κατάθεσης, της νομοθετικής ρύθμισης σχετικής. Το ένα αυτό και το δεύτερο. Στην κοινή ανακοίνωση που εξέδωσαν χθες η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η Κομισιόν,
Γίνεται αναφορά σε προσπάθεια από κοινού και των τριών θεσμών για επίτευξη συγκεκριμένης προόδου μέχρι το Eurogroup της προσεχούς Δευτέρας. Ο σχεδιασμός εν ώψη του Eurogroup είναι να υπάρξει στο κείμενο συμπερασμάτων μία ευνοϊκή αναφορά για την Ελλάδα ή να έρθει εκεί ένα σαφές κείμενο προσχέδιο ενδεχομένως της συμφωνίας στην οποία προχωράμε. Στο πρώτο ερώτημα που μου θέσατε, σχετικά με τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας, εμείς ο χρονικός ορίζοντας τον οποίο θέτουμε είναι άμεσος. Μην ξεχνάτε ότι η διαβούλευση έχει ήδη ξεκινήσει, έχει ήδη κατατεθεί το νομοσχέδιο, έχει παρουσιαστεί μάλλον το νομοσχέδιο στον κοινωνικό διάλογο μέσα της Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής. Είναι ένα νομοσχέδιο το οποίο έχει σταλεί στον Διεθνή Οργανισμό Εργασίας και επίκειται άμεσα ταξίδι και του Υπουργού Εργασίας του κ. Σκουρλέτη στη Γενέβη για να συζητηθεί ακριβώς και να γίνει αυτή η διαβούλευση. Επομένως υπάρχει μια διαδικασία η οποία είναι σε εξέλιξη και γι' αυτό πιστεύουμε ότι θα έρθει και θα νομοθετηθεί άμεσα το νομοσχέδιο στη Βουλή. Αυτό που με ρωτήσατε το δεύτερο. Όπως σας είπα και πριν, για εμάς το καλύτερο δυνατόν είναι να υπάρξει μια απόφαση του Eurogroup η οποία να είναι το συντομότερο δυνατόν. Αν στις 11, δηλαδή αν τη Δευτέρα που έχουμε Eurogroup, μπορεί να υπάρχει μια απόφαση, ένα κοινό ανακοινωθέν αν θέλετε, των Υπουργών Οικονομικών, το οποίο να κινείται μέσα σε αυτό το πολιτικό πλαίσιο το οποίο επιθυμεί και η ελληνική κυβέρνηση, σεβόμενο προφανώς όλον αυτό το διάλογο και τις διαπραγματεύσεις οι οποίες είναι σε εξέλιξη, για εμάς θα ήταν το βέλτιστο. Μακρυγιάννης Γιάννης από το πρώτο θέμα. Εάν τη Δευτέρα λοιπόν, κύριε εκπρόσωπε, γιατί το έχουμε δει πολλές φορές αυτό το σκηνικό να υπάρχουν υπαναχωρήσεις κτλ. Κατά τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων, δεν πάρετε αυτό που περιμένετε, κάποια δήλωση, προόδου κτλ. Ισχύει η θέση ότι μπορεί να μην πληρώσετε τη δόση του δούνου του στις 12 του μήνα? Υπάρχει αυτό το δίλημα ακόμα? Με βάση και τα οικονομικά που έχει η κυβέρνηση. Όπως σας απάντησα και την προηγούμενη φορά και καλύπτομαι και από την απάντηση που έδωσα την προηγούμενη φορά, βασική υποχρέωση της ελληνικής κυβέρνησης και θέση της είναι να εξυπηρετεί όλες τις υποχρεώσεις της και στο εξωτερικό και στο εσωτερικό. Στραντάκης από Flash96 και από news.gr. Ήθελα να ρωτήσω, στο non-paper που διαβάσαμε τις προηγούμενες ημέρες, προχθές, αναφέρατε ότι αποσύρετε ουσιαστικά ή δεν καταθέσατε το πολυνομοσχέδιο εξαιτίας της τάσης που παρατηρούμε ότι κρατούν οι εταίροι μας, οι θεσμοί. Αυτό το πολυνομοσχέδιο πότε θα έρθει και με τι αλλαγές από τον αρχικό σχεδιασμό? Έχετε πάνω καθορίσει δηλαδή τη στάση σας πάνω σε ορισμένα ζητήματα αυτής της νομοθετικής πρωτοβουλίας? Το πολυνομοσχέδιο αυτό θα έρθει όταν καταλήξουμε σε μια συμφωνία στο πλαίσιο των διαπραγματεύσεων. Θα έρθει άμεσα στην Ελληνική Βουλή για να ψηφιστεί από την Ελληνική Βουλή. Νίκος Τσίτσας από το The Talk. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, κύριε εκπρόσωπε, αν είναι στις προθέσεις σας να καταθέσετε νομοσχέδιο που θα περιλαμβάνει κάποια από τα μέτρα, ακόμα και τη Δευτέρα, ως κίνηση καλής θέλησης εν ώψη της συνεδρίας του Eurogroup. Ένδειξη της καλής θέλησης της κυβέρνησης για να υπάρξει συμφωνία είναι η στάση την οποία κρατά όλο αυτό το διάστημα στις διαπραγματεύσεις οι οποίες λαμβάνουν χώρα. Και ακόμη το γεγονός ότι ανταποκρίνεται σε όλες τις υποχρεώσεις της παρά την οικονομική στενότητα που υπάρχει σε επίπεδο ρευστότητας. Όχι, δεν πρόκειται την Δευτέρα να κατατεθεί κάποιο σχέδιο του πολυνομοσχεδίου. Ας ξεφύγουμε λίγο και από τη διαπραγμάτευση και να πάμε και λίγο σε αυτά τα οποία γίνονται εντός της χώρας. Χθες ανακοινώθηκε, γνωστοποιήθηκε ότι παραπέμπονται σε δίκη 40 πρόσωπα τα οποία εμπλέκονται με το σκάνδαλο του ταχυδρομικού ταμιευτηρίου. Μεγάλα επιχειρηματικά ονόματα, πρώην στελέχη του ταχυδρομικού ταμιευτηρίου, ανάμεσα μεταξύ άλλων και η κυρία Σακελαρίου, νυν επικεφαλής του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας. Θα ήθελα να κάνετε ένα σχόλιο σχετικά με αυτήν τη δικαστική εξέλιξη και επίσης ένα σχόλιο για το εάν η κυρία Σακελαρίου απολαμβάνει τη στήριξη της κυβέρνησης. Προφανώς αυτά είναι ζητήματα από τη μία πλευρά που αφορούν τη δικαιοσύνη, επομένως δεν θέλω να κάνω σχόλιο σε επίπεδο δικαιοσύνης. Από τη στιγμή όμως που τίθεται θέμα
σε πρόσωπα τα οποία εμπλέκονται στο Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας σε ζητήματα ανοιχτά με τη δικαιοσύνη, προφανώς υπάρχει θέμα και από την πλευρά της κυβέρνησης. Από αυτού, ωραία. Γκαλονάκι από το. Κάνουμε μόνο κατάχρηση του επαυτού, έτσι. Εντάξει. Θα προσαρμοστούμε. Σιγά-σιγά. Γκαλονάκι από το πρακτορείο Ειδήσεων Ινών. Σε προέκτασή της ερώτησης, έχει να κάνει με τον κύριο Γεωργίου, που το ανέφερε και η κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου στη Βουλή. Έχει να κάνει με τον κύριο Στουρνάρα και έχει να κάνει με την κυρία Σαββαίδου στο Υπουργείο Οικονομικών, που κρατάει μια θέση κλειδί στα θέματα Γενική Γραμματεία Εσόδων, που βάζει την υπογραφή της εκεί πέρα που θέλει. Τι θα κάνετε με την κυρία Σαββαίδου, η οποία απολαμβάνει αυτή τη στιγμή τη στήριξη της κυρίας Βαλαβάνη? Όπως σας είπα και πριν, απαντώντας στην ερώτηση που έκανε ο συνάδελφός σας, τα ζητήματα της δικαιοσύνης η ελληνική κυβέρνηση δεν μπορεί να τα σχολιάσει. Όταν και αν προκύψουν σοβαρά ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με την πολιτική της κυβέρνησης και ζητήματα που αφορούν προσωπικό το οποίο διαχειρίζεται δημόσιες θέσεις, προφανώς θα τεθεί ζήτημα και από την πλευρά της κυβέρνησης. Ο κύριος, παρακαλώ, είχα δώσει σε εσάς πριν το λόγο και μας διέκοψε το επαφή. Χρήστος Τσιγουρής από το Μέγκα. Θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Όλο αυτό το διάστημα των διαπραγματεύσεων είχαμε πολλές δημόσιες αναφορές από την πλευρά της κυβέρνησης με ενημερωτικά δελτία, με δηλώσεις, τοποθετήσεις τελεχών και της κυβέρνησης και του ΣΥΡΙΖΑ για το ποιες είναι οι απαιτήσεις των δανειστών. Τι θέλουν οι δανειστές, τι βάζουν επιτακτικά. Το ενημερωτικό δελτίο που πήραμε προχτές για τις κόκκινες γραμμές του καθενός που έχει αντίθεση μεταξύ τους ήταν άκρως αναλυτικό. Πώς γίνεται η κυβέρνηση να δίνει σαφείς πληροφορίες για τις απαιτήσεις των δανειστών την ίδια ώρα που δεν έχουμε σαφείς πληροφορίες για το τι αντιπροτείνουμε εμείς? Δηλαδή, έχουμε μία μισή ενημέρωση σε σχέση με το τι επιδιώκει κάθε πλευρά στη διαπραγμάτευση. Θέλω λοιπόν να ρωτήσω το εξής. Αφού μιλάμε για έναν έντιμο συμβιβασμό σε μια συμφωνία που είναι πιθανή με βάση την ωστόρα πορεία, σε αυτόν τον έντιμο συμβιβασμό, σε ποια σημεία η κυβέρνηση έχει κάνει πίσω? Θέλω να μου πείτε τρία σημεία στα οποία έχει κάνει πίσω. Πρώτα απ' όλα, δεν νομίζω ότι ισχύει αυτό το οποίο παρατηρήσατε στην αρχή. Ποιο εννοώ? Ότι δίνουμε εμείς πληροφορίες για το πού διαφωνούν οι άλλοι και δεν δίνουμε πληροφορίες για το πού είναι τα ζητήματα των θέσεων, που βρίσκονται αυτή τη στιγμή οι θέσεις της ελληνικής κυβέρνησης. Εμείς το σχόλιο, το πολιτικό σχόλιο το οποίο κάνουμε και έχει να κάνει με τη διαπραγμάτευση αφορά και μια ευρύτερη πολιτική τοποθέτηση, γιατί ναι, υπάρχουν και πολιτικές τοποθετήσεις από την πλευρά των θεσμών σε βασικά ζητήματα. Δηλαδή, είναι γνωστό ότι υπάρχουν θεσμοί στη διαπραγμάτευση που βάζουν ζήτημα σε σχέση με τα εργασιακά και το ασφαλιστικό, και είναι γνωστή η θέση της ελληνικής κυβέρνησης πάνω σε αυτά τα δύο κομβικά ζητήματα. Εμείς δεν προχωράμε σε αναλυτική παρουσίαση και διαρροή των θέσεων, των θεσμών σε αυτή τη διαπραγμάτευση. Αν το κάνει κάποιος άλλος, αυτό είναι ζήτημα κάποιου άλλου. Η ελληνική κυβέρνηση σε αυτά τα ζητήματα θέλει να κρατήσει μια στάση συνεπή και να τοποθετείται με σαφήνεια πάνω στα πολιτικά ζητήματα της διαπραγμάτευσης, όσο, το επαναλαμβάνω, όσο είναι σε εξέλιξη η διαπραγμάτευση και όλα τα ζητήματα μπαίνουν στο τραπέζι είτε από τη δική μας την πλευρά είτε από την πλευρά των θεσμών. Παρακαλώ. Μαραθιάς Ανδρέας από Newsit. Ήθελα να ρωτήσω, στις όποιες συμφωνίες έρθουν προς τη Βουλή, είτε ενδιάμεσες είτε τελικές, θα ζητήσει η κυβέρνηση ενισχυμένες πλειοψηφίες ή θα στηριχτεί στην κυβερνητική πλειοψηφία? Νομίζω ότι η κυβερνητική πλειοψηφία είναι ικανή να δώσει και να επικυρώσει τις όποιες αποφάσεις μπορούν να ληφθούν από το Κοινοβούλιο. Παρακαλώ. Ζορμπά από Capital. Κύριε εκπρόσωπε, το απόγευμα της Τρίτης η εκτίμηση της κυβέρνησης ήταν ότι οδηγούμαστε σε απόλυτο αδιέξοδο και δραζόταν σε δύο σημεία. Το ένα ήταν η στάση του ΔΝΤ, η απαιτήση δηλαδή για εργασιακά ασφαλιστικό, που από την κυβέρνηση και η κυβέρνηση την ευχή να εισακουστεί από το ΔΝΤ, αν το αντιλαμβάνουμε σωστά. Το δεύτερο σημείο όμως που παρατηρεί το εμπλοκή στη διαπραγμάτευση αφορούσε το ύψος του πρωτογενού πλεονάσματος από πλευράς κομισιών. Σε αυτό το αγκάθι υπάρχει κάποια πρόοδος, κάποια σύγκληση? Θέλω να κάνω μια διευκρίνηση πρώτα απ' όλα σε σχέση και με το πνεύμα της ενημέρωσης που έγινε πριν από δύο μέρες. Το πνεύμα αυτής της ενημέρωσης είναι ότι δημιουργείται ένα ζήτημα το οποίο το επαναλαμβάνουμε και σήμερα. Δεν νομίζω ότι κάτι έχει αλλάξει δραστικά σε σχέση με αυτό και σε σχέση με τις ενεξελίξεις διαπραγματεύσεις.
αναφορικά σε σχέση με τα σημεία που δίνει άλλοτε έμφαση ο ένας θεσμός, άλλοτε μεγαλύτερη έμφαση κάποιος άλλος θεσμός. Εμείς αυτό που λέμε και αυτό που υπόθηκε και αυτό που συνεχίζουμε όμως και λέμε είναι ότι δεν μπορεί να υπάρχει η προσμονή από την πλευρά των θεσμών έτσι ώστε για να περάσει η συμφωνία να πρέπει να κάνει σε όλα πίσω η ελληνική κυβέρνηση. Η ελληνική κυβέρνηση δεν έχει πάρει αυτή την εντολή. Εμείς αυτό που λέμε, και αυτό δεν είναι μήνυμα ρήξης, ότι σε μία διαπραγμάτευση η οποία λαμβάνει η χώρα πρέπει να υπάρξουν αμοιβές υποχωρήσεις. Αυτό το κάνει και η ελληνική πλευρά στο βαθμό που αυτές οι υποχωρήσεις κινούνται μέσα στο πλαίσιο της πολιτικής εντολής που κρίνει η ελληνική κυβέρνηση ότι μπορούν να κινηθούν μέσα στο πλαίσιο της πολιτικής εντολής που έχει λάβει, αλλά πρέπει να γίνει και από την άλλη πλευρά. Αυτό λέγαμε και τότε, σε αυτό επιμένουμε και σήμερα, έτσι ώστε να υπάρχει μία κατάληξη. Και για να απαντήσω και σε ένα ερώτημα που μου τέθηκε πριν και νομίζω ότι μου διέφυγε και δεν το απάντησα, που ήταν σχετικό. Πού νομίζουμε ότι έχει κάνει πίσω η ελληνική πλευρά? Κοιτάξτε, από τις 20 Φλεβάρι μέχρι σήμερα έχουμε αποδείξει ότι είμαστε διαθεθειμένοι να βρεθεί μία αμοιβαία υποφελής λύση. Ξέρετε πολύ καλά ότι για εμάς, για παράδειγμα, και κάτι το οποίο το έχουμε πει και προεκλογικά, συνεχίζουμε και το λέμε και μετεκλογικά, αντιλαμβανόμαστε όμως ότι μπορεί να υπάρχουν προβλήματα αυτή τη στιγμή σε αυτή τη φάση της διαπραγμάτευσης, παρόλο που γνωρίζουμε ότι το χρέος δεν είναι βιώσιμο, δεν το βάζουμε εμφατικά για να κλείσει αυτή η συμφωνία σε αυτή τη φάση. Σε λίγο καιρό, είτε το θέλουμε είτε όχι, αυτό δεν μπορεί να κρυφτεί κάτω από το χαλάκι, δεν μπορούμε να στρουθοκαμιλίζουμε. Όμως επειδή ακριβώς θεωρούμε ότι σε αυτή τη φάση της διαπραγμάτευσης και για να προχωρήσουν τα πράγματα δεν μπορούμε να υπάρξει συνένεση σε ένα τόσο κομβικό ζήτημα, το αφήνουμε για ακριβώς για την επόμενη περίοδο η οποία σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα θα τεθεί από την ίδια την πραγματικότητα. Παρακαλώ. Επειδή ανοίξατε και το θέμα με το χρέος, το θέμα του χρέους, να υποθέσουμε ότι μπαίνει στην φάση που περιγράφεται και στο σημείωμα της Τρίτης, δηλαδή στη συζήτηση για τη μετά τον Ιούνιο περίοδο και την έξοδο στις αγορές. Και ένα άλλο ερώτημα αναφορικά και με τα όσα έχουμε πει για τις κόκκινες γραμμές και αυτό που περιγράψατε ότι θα κάνετε αμοιβαίους συμβιβασμούς. Τα όρια αυτών των αμοιβαίων συμβιβασμών τα έχετε ορίσει και σας το λέω αυτό διότι σήμερα και σε δημοσκόπηση για το τηλεοπτικό σταθμό CBS φαίνεται ότι 70% της κοινής γνώμης λέει διαπραγματευτείτε αλλά να μην παραβιάσετε τις κόκκινες γραμμές. Προφανώς και τα έχουμε ορίσει, προφανώς και τα γνωρίζουμε, προφανώς και είναι ξεκάθαρα σε εμάς επειδή έχουμε και πλήρη επίγνωση της κοινωνικής και οικονομικής πραγματικότητας. Δεν ζούμε σε κάποιον γυάλινο πύργο. Είμαστε μια κυβέρνηση η οποία έχει ένα τεράστιο πλεονέκτημα το οποίο είναι ότι όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα αλλά ακόμα και σήμερα ζει και αντλεί τη δύναμή της από την κοινωνία και επομένως γνωρίζουμε πολύ καλά ποιες είναι οι ίδιες οι κόκκινες γραμμές οι οποίες τίθενται από την κοινωνία. Επομένως για μας είναι σαφή αυτά τα όρια και να είναι σίγουροι όλοι ότι δεν πρόκειται να ξεπεράσουμε αυτά τα όρια των κόκκινων γραμμών. Παρακαλώ. Με συγχωρείτε και για το χρέος. Και για το χρέος να σας απαντήσω. Επειδή το είπα και την προηγούμενη φορά, θα το πω και σήμερα, αν και θα πρέπει να την κόψω αυτή τη συνήθεια, όπως μου έχουν πει πολλοί συνάδελφοί σας έμπειροι, ότι επειδή είναι ένα θέμα το οποίο έχει τις δικές του πολιτικές προεκτάσεις, και επειδή εμείς αντιλαμβανόμαστε και σεβόμαστε και τους λαούς της Ευρώπης και τους φορολογούμενους της Ευρώπης, είναι ένα θέμα το οποίο θέλουμε να το δούμε από κοινού, όμως πρέπει να αντιμετωπιστεί. Επαναλαμβάνω, ένα ζήτημα σαν το χρέος, το μη βιώσιμο ελληνικό χρέος, που παρά τις πολιτικές οι οποίες εφαρμόστηκαν μέσα από τη συνταγή του Μνημονίου, όχι απλά δεν το μείωσαν, παρόλο που αυτό το χρέος υποθετικά κουρεύτηκε, αλλά το εκτόξευσαν στα επίπεδα του σήμερα, είναι ένα θέμα που πρέπει να αντιμετωπιστεί και θα αντιμετωπιστεί γιατί δεν μπορεί να κρύβεται. Παρακαλώ.
Παπαδημητρίου από Αυγή. Μια διευκρίνηση και μια ερώτηση, κύριε εκπρόσωπε. Η διευκρίνηση αφορά στο θέμα του ΤΑΦ-ΤΑΦ. Το θέμα για την κυβέρνηση, για τα πρόσωπα που είναι σε αυτό το πόρισμα, για τα πρόσωπα εννοώ που είναι στον κρατικό μηχανισμό, τίθεται πότε, τώρα με τη δημοσιοποίηση του πορίσματος, στο επόμενο βήμα της δικαιοσύνης, σε μια ενδεχόμενη καταδικαστική απόφαση, πότε. Και στην ερώτηση, αναφορικά με ένα σημείο της κοινή δήλωση Τσίπρα-Γιουνκέρ για τις συντάξεις, πώς ορίζεται αυτό το όριο φτώχειας της τρίτης ηλικίας, με ποια εργαλεία και πολιτικές θα υπερασπιστείτε τις συντάξεις, αν ισχύει και κάτι που άκουσα περί, που διάβασα περί αναδιανομής συντάξεων. Ευχαριστώ. Απαντάω στο πρώτο ερώτημα λέγοντάς σας ότι η κυβέρνηση αυτή είναι πλήρως αποφασισμένη να πάρει όλες τις πολιτικές πρωτοβουλίες και το έχει αποδείξει, θέλω να πιστεύω, στις πρώτες 100 τις μέρες, να πάρει όλες τις πολιτικές πρωτοβουλίες έτσι ώστε να υπάρξει απόδοση δικαιοσύνης και διαφάνεια σε όλα τα επίπεδα. Είτε αυτά είναι θέματα που αφορούν την πολιτική εξουσία, τη δημόσια διοίκηση, το τραπεζικό σύστημα, τον επιχειρηματικό κόσμο. Σε όλα αυτά τα επίπεδα η κυβέρνηση θα πάρει τις πολιτικές πρωτοβουλίες αυτές έτσι ώστε να υπάρξει δικαιοσύνη και διαφάνεια. Από εκεί και πέρα είναι δουλειά της δικαιοσύνης προφανώς και δεν θα μπλεχτούμε στα πόδια της να κάνει τη δουλειά της. Για όλα αυτά τα οποία με ρωτήσαμε η κυβέρνηση θα τοποθετηθεί σε σύντομο χρονικό διάστημα. Το ζήτημα των συντάξεων για εμάς το όριο μπαίνει από το γεγονός ότι γνωρίζουμε σήμερα ότι η συντριπτική πλειοψηφία των συντάξεων κινείται σε επίπεδα εξαιρετικά χαμηλά. Γνωρίζουμε ότι έχουν μειωθεί οι συντάξεις και οι επικουρικές και οι κύριες τα τελευταία 5 χρόνια με έναν τρόπο που έχουν ανατρέψει τη ζωή ανθρώπων και νοικοκυριών ολόκληρων. Επομένως, το ίδιο το όριο συγκεκριμενοποιείται από την ίδια την πραγματικότητα που είναι γνωστή στην κυβέρνηση. Αυτό τι σημαίνει? Ότι δεν μπορούμε να προχωρήσουμε σε μειώσεις συντάξεων ξεκάθαρα. Παρακαλώ. Λίδα Μπόλο από Sky. Θέλω να επανέλθω λίγο στα αγκάθια της διαπραγμάτευσης, κύριε εκπρόσωπε. Το ότι υπάρχει μια σύγκληση διαφαινόμενη με την πλευρά της Κομισιόν για συνταξιοδοτικό και εργασιακά είναι σαφές, νομίζω, από την κοινή δήλωση. Εάν υπάρχει, αν γνωρίζετε, ποια είναι η αντίδραση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, που είναι και ο σκληρός εντός εισαγωγικών σε αυτά τα δύο ζητήματα. Σε αυτά τα δύο ζητήματα. Ένα αυτό. Και ένα δεύτερο, εάν υπάρχει μια εικόνα για το κενό για το οποίο μιλάμε ότι πρέπει να καλυφθεί τα επόμενα χρόνια. Ήταν ένα πάγιο θέμα, ένα πάγιο αγκάθι στις διαπραγματεύσεις όλα αυτά τα χρόνια. Διότι ακούγεται ακόμη και ότι τα μέτρα που προτείνει και συμφωνεί η ελληνική κυβέρνηση φτάνουν και τα 14 δισεκατομμύρια για την επόμενη διετία. Να μας πείτε αν ισχύει κάτι τέτοιο ή όχι. Ευχαριστώ. Θα σας απαντήσω. Δεν μπορώ να τοποθετηθώ πάνω στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και τη θέση του αυτή τη στιγμή στις διαπραγματεύσεις. Από τη στιγμή θα γίνω λίγο μονότονος που οι διαπραγματεύσεις είναι σε εξέλιξη. Και στην τελική είναι και δουλειά του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και των εκπροσώπων του να προβούν σε τέτοιου τύπου ανακοινώσεις. Σε σχέση με το ζήτημα του δημοσιονομικού και κατ' επέκταση και του χρηματοδοτικού κενού, αυτή τη στιγμή και σε αυτό το ζήτημα είναι σε εξέλιξη διαπραγματεύσεις. Η ελληνική κυβέρνηση πιστεύει ότι το δημοσιονομικό κενό, το οποίο θα προκύψει μετά από την, από τον καθορισμό του στόχου του πρωτογενούς πλεονάσματος, θα είναι πολύ μικρότερο σε σχέση με τις εκτιμήσεις κάποιων από τους θεσμούς. Είναι μέτρα τα οποία δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα. 14 δις μέτρα σε βάθος διετίας, αν δεν κάνω λάθος, το θέσατε το ερώτημα, είναι ποσά τα οποία δεν μπορεί να πληρώσει ο ελληνικός λαός. Εμείς σε κάθε περίπτωση, και αυτό πρέπει να το τονίσω, όποια μέτρα, και αυτό θέλω να είμαι σαφής σε όλους, όποια μέτρα ληφθούν και όποιες μεταρρυθμίσεις ληφθούν, θα έχουν ένα χαρακτήρα ο οποίος δεν θα είναι οριζόντιος, θα είναι μέτρα τα οποία θα στοχεύουν στο να αναδιανύμουν τα βάρη του ελληνικού λαού και ειδικά αυτών που έχουν πληρώσει τα περισσότερα αυτά τα 5 χρόνια. Παρακαλώ. Καλημέρα. Κώστας Εφημέρος από το The Press Project. Ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Είπατε πριν για τις πολιτικές ευθύνες και τις πολιτικές κινήσεις που θα πάρει η κυβέρνηση προκειμένου για την περίπτωση κυρίας Σακελαρίδου, για παράδειγμα, που βρίσκεται στην διαδικασία της νομικής επίλυσης του ζητήματος. Παρ' όλα αυτά, κυρία Σαβαίδου, δεν τίθεται θέμα νομικό. Τίθεται ότι ήταν
σύμφωνα από μια διαρροή από τα έγγραφα, ήταν επικεφαλής μιας εταιρείας η οποία είχε αναλάβει να φοροαποφεύγουν μεγάλες εταιρείες πολυεθνικών και τώρα είναι υπεύθυνη να τις φορολογεί. Τίθεται θέμα ηθικής τάξης για την κυρία Σαββαϊδού, όχι πολιτική. Όλα αυτά, για να σας απαντήσω και για να μην αφήσω και θέματα, όλα αυτά, πάνω σε όλα αυτά θα τοποθετηθεί η ελληνική κυβέρνηση σε σύντομο χρονικό διάστημα. Παρακαλώ. Αντώνης Γκιώκας από τον Βήμα FM. Κύριε εκπρόσωπε, αυτή η συμφωνία, όποια είναι αυτή και όταν έρθει, μπορεί να περάσει από την κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματός σας χωρίς να υπάρξουν αναταράξεις? Σίγουρα μπορεί να περάσει και θα περάσει από την κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματός μας χωρίς να υπάρξουν αναταράξεις. Κύριε εκπρόσωπε, μετά και την συνάντηση Τσακαλώτου Τραγασάκη με τον κύριο Ντράγκη, έχετε κάποιες βεβαιώσεις ότι ακόμη και με μια ανακοίνωση προόδου από το Eurogroup θα απελευθερωθούν κάποια εργαλεία για τη χρηματοδότηση της οικονομίας? Αυτό είναι κάτι το οποίο το προσμένουμε και ευελπιστούμε σε κάτι τέτοιο. Να σας θυμίσω, υπήρχε και μια σχετική δήλωση, αν δεν κάνω λάθος, πριν από 10 περίπου μέρες, από άλλο στέλεχος Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας που κινούνταν σε αυτό το πνεύμα. Αυτή τη διαβεβαίωση, ωστόσο, δεν υπάρχει. Δεν μπορώ να σας πω κάτι παραπάνω. Αυτά που συζητάει ο κεντρικός τραπεζίτης με τους απεσταλμένους της ελληνικής κυβέρνησης δεν δημοσιοποιούνται. Παρακαλώ. Λουκάς Γεωργιάδης από το οικονομικό κανάλι του SBC. Έχουμε μια δημοσκόπηση σήμερα της Παλμός Ανάλυσης, η οποία αναφέρει ότι 44% των ερωτηθέντων δεν δέχεται περικοπή κύριων συντάξεων, 30% δεν δέχεται αύξηση ορίων συνταξιοδότησης, 26% κατάργηση πρόωρων συνταξιοδοτήσεων, 23% κατάργηση ένφια, 12.000 αφορολόγητο, 22% ιδιωτικοποίησης και εργασιακά είναι πολύ χαμηλά. Θα ήθελα να μου πείτε από αυτά τα 5 πολύ σημαντικά, έτσι όπως τα αξιολογούν οι ερωτηθέντες, ποια είναι αυτά τα οποία η κυβέρνηση δεν δέχεται αυτή τη στιγμή? Απορρίπτει δηλαδή τις αιτιάσεις των δανειστών, οι οποίοι δεν θέλουν να περάσει το αφορολόγητο, δεν θέλουν να διατηρηθεί ο ένφια, δεν συζητάνε για μη δραστικές παρεμβάσεις στο ασφαλιστικό, στις κύριες συντάξεις ειδικά, όταν η μέση σύνταξη είναι 945,38 ευρώ και ο μέσος μισθός 1.100 ευρώ. Ποια από αυτά τα 5 πολύ σοβαρά ζητήματα είναι αυτά που λέει η κυβέρνηση ότι εμείς δεν τα υιοθετούμε, δεν θα τα εφαρμόσουμε? Ευχαριστώ πολύ. Η θέση της ελληνικής κυβέρνησης πάνω σε όλα αυτά τα ζητήματα τα οποία μου θέσατε και προκύπτουν από την δημοσκόπηση είναι ξεκάθαρη. Για εμάς δεν περιμέναμε κάποια δημοσκόπηση για να αναγνώσουμε αυτή την πολιτική βούληση. Είναι ξεκάθαρο αυτό που ζητάει ο ελληνικός λαός και νομίζω δεν είναι μόνο σε εμάς την κυβέρνηση, αλλά όποιος και όποια κινείται έξω σε αυτή την κοινωνία αντιλαμβάνεται όλα αυτά τα ζητήματα ως κόκκινες γραμμές τις οποίες τις θέτει ο ελληνικός λαός. Εμείς από τη δική μας την πλευρά δεν προχωρήσαμε από τις αρχές Φλεβάρη, από το πρώτο Eurogroup, σε μια συμφωνία άμεση, η οποία θα αποδεχόταν όλα τα προηγούμενα τα οποία είχε υπογράψει ο κύριος Σαμαράς και η κυβέρνησή του, ακριβώς επειδή γνωρίζαμε αυτή την κατάσταση. Και αυτή η διαπραγμάτευση, η οποία είναι σε εξέλιξη όλο αυτό το χρονικό διάστημα, αποσκοπεί έτσι ώστε να υπερασπιστεί η ελληνική κυβέρνηση αυτά τα βασικά ζητήματα που μας θέτει η ελληνική κοινωνία. Παρακαλώ. Επειδή έχει περάσει και περνάει μάλλον πολύ γρήγορα ο χρόνος, να είναι και λίγο πιο σύντομες οι ερωτήσεις και να είναι και μία ερώτηση, σας παρακαλώ, ένα δημοσιογράφο για να έχουν τη δυνατότητα να μιλήσουν και όλοι. Πολύ σύντομα. Απλά όνομα και μέσα. Ταβουλάρη από newsbeast.gr. Κόκκινες γραμμές συνήθως σημαίνει δεν συζητάω πέρα από εκεί. Από ό,τι καταλαβαίνω, βέβαια, η κυβέρνηση έχει μπει σε μια συζήτηση και των κόκκινων γραμμών. Αποφύγατε βέβαια να μας δώσετε τα νέα όρια. Δεν θα μείνω εκεί, γιατί θα κάνετε ακριβώς το ίδιο. Ενδεχομένως είμαστε μέσα στη διαπραγμάτευση και δεν θέλετε να το κάνετε. Εγώ θα σας ρωτήσω σε ποια σημεία υπάρχει σύγκληση και ποια είναι τα άλλα σημεία που διαπραγματεύεστε και τα οποία δεν είναι κόκκινη γραμμή, αλλά τα συζητάτε με τους εταίρους και τους δανειστές. Εγώ θα μπορούσα να σας πω ποια είναι συνολικά τα θέματα τα οποία συζητάμε, τα οποία παρόλα αυτά είναι γνωστά. Είναι ως γνωστόν τα ζητήματα που αφορούν τη δημοσιονομική κατάσταση και την μακροοικονομική εξέλιξη, δηλαδή ποιες είναι οι προοπτικές ανάπτυξης της ελληνικής οικονομίας στο επόμενο χρονικό διάστημα, αλλά και για το έτος αυτό, ποιες είναι οι εκτιμήσεις για τη δημοσιονομική κατάσταση. Μετά είναι τα ζητήματα όλα αυτά της φορολογικής απόδοσης, έτσι ώστε να επιτευχθούν
αυτές οι δημοσιονομικές εκτιμήσεις. Από εκεί και πέρα είναι τα ζητήματα που αφορούν τα κόκκινα δάνεια, είναι τα ζητήματα που αφορούν τα κλειστά επαγγέλματα, είναι τα ζητήματα που αφορούν την αξιοποίηση της δημόσιας περιουσίας, είναι τα ζητήματα των εργασιακών, είναι τα ζητήματα του ασφαλιστικού συστήματος, είναι τα ζητήματα του δικαστικού συστήματος. Όλα αυτά λοιπόν τα θέματα είναι στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Σε κάποια υπάρχει σύγκληση, σε κάποια υπάρχει απόκληση, σε κάποια υπάρχουν ξεκάθαρες κόκκινες γραμμές από την πλευρά της ελληνικής κυβέρνησης και πάνω σε αυτό όλο το τραπέζι γίνεται η συζήτηση και θα συνεχίζει να γίνεται μέχρι και αύριο ή σήμερα το βράδυ στο επίπεδο των Βρυξελών. Παρακαλώ. Στέλλα Καντώνα από το Κόντρα. Διαβάζω, κύριε εκπρόσωπε, ότι πριν από λίγη ώρα ο κ. Λαπαβίτσας δήλωσε ότι ο ίδιος δεν βλέπει πώς μπορούμε να συμφωνήσουμε με τρόπο συμβατό με το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ και επίσης είπε ότι δεν πρέπει να φύγει το θέμα της ρήξης από το τραπέζι. Θέλω να ρωτήσω, επειδή είναι βουλευτής του κυβερνώντος κόμματος, αν η κυβέρνηση είναι σύμφωνη με αυτή την άποψη. Ευχαριστώ. Εγώ θα σας πω να περιμένουμε όλοι, και ο κ. Λαπαβίτσας και εγώ και εσείς και όλοι μας, να δούμε αυτή τη συμφωνία, το πώς θα καταλήξει και μετά να κρίνουμε εάν είναι δυνατόν να μπορεί να περάσει από την Ελληνική Βουλή. Παρακαλώ. Πίσω έδωσα, αλλά θα δώσω μετά σε εσάς το λόγο. Σε εσάς έδωσα. Αν είναι η κυρία να προηγηθεί. Όπως θέλετε εσείς. Ωραία. Γιάννης Χριστάκος από το Έψιλον. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής και να διευκρινίσουμε κάτι που αν δεν το έχω καταλάβει κι εγώ καλά. Η συμφωνία η οποία προφανώς φαίνεται ότι θα έρθει σε λίγες μέρες από τώρα, αν όχι σε 11, ίσως σε επόμενες μέρες, αλλά φαίνεται ότι θα έχουμε μια συμφωνία. Περιλαμβάνει χρήματα. Δηλαδή, θα έχουμε κάποιο ποσό από τα λεφτά που είχαν απομείνει λόγω αξιολόγησης, μια και γίνεται αναφορά στο κοινό ανακοινωθέν. Δεν θα πάρουμε χρήματα από αυτά, από την αξιολόγηση, ή θα πάρουμε κάποια άλλα. Και αν δεν γίνει κάτι από αυτό, θα έχουμε χρηματικό ποσό μέσω δανεισμού ενός νέου προγράμματος που θα είναι η λεγόμενη Μεγάλη Συμφωνία. Πώς θα γίνει η χρηματοδότηση και αν θα πάρουμε χρήματα από αυτά, λίγο να το διευκρινίσουμε. Θα σας απαντήσω. Προφανώς και είναι χρήματα τα οποία δεν έχουν δοθεί στην ελληνική οικονομία από τους θεσμούς, κυρίως από τον ESM στην ουσία και από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Και κάποια χρήματα προφανώς τα περίφημα SMPs, τα οποία είναι από τα κέρδη των ελληνικών ομολόγων, τα οποία έχουν περάσει στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Για αυτά τα χρήματα μιλάμε. Είναι τα χρήματα τα οποία πρέπει να αποδοθούν στην ελληνική οικονομία, έτσι ώστε να έχει και τη δυνατότητα να αποπληρώνει και τις αποχρεώσεις της και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Ναι. Α, με συγχωρείτε, είχα δώσει. Ναι, σε σένα. Ναι. Μητσοπούλου από το Ποντίκι. Ναι. Σε σχέση με το ασφαλιστικό και πάλι, επειδή προφανώς ανοίγει η συζήτηση και είναι ένα από τα μεγάλα αγκάθια και για σας και μπαίνει επιτακτικά και από το Δέλτα Νιτάφ. Μπορείτε να μας δώσετε ένα χρονοδιάγραμμα της συζήτησης, δηλαδή θα ολοκληρωθεί εν όψη της τελικής συμφωνίας για την οποία μας έχετε πει ότι θα καταλήξει στα τέλη Μαΐου, ενδεχομένως αρχές Ιουνίου, ή εκτείνεται και πέραν αυτής? Θέση της ελληνικής κυβέρνησης είναι ότι για ένα ζήτημα τόσο νευραλγικό όπως είναι το ασφαλιστικό σύστημα πρέπει να υπάρχει ο απαραίτητος χρόνος έτσι ώστε να ολοκληρωθούν οι διαβουλεύσεις τόσο σε επίπεδο κοινωνικών εταίρων προφανώς, αλλά να πρέπει να ολοκληρωθούν και οι αντίστοιχες αναλογιστικές μελέτες λαμβάνοντας υπόψη και τα νέα στοιχεία τα οποία έχουν προκύψει και τα οποία θα προκύπτουν. Ενώ μιλάω για παραμέτρους που έχουν να κάνουν με στοιχεία που υπάρχουν στις αναλογιστικές μελέτες. Από εκεί και πέρα πρέπει να έχουμε μια πλήρη αίσθηση της εικόνας του προβλήματος που έχουμε σήμερα. Ποιοι είναι οι λόγοι για τους οποίους σήμερα τα ασφαλιστικά ταμεία αντιμετωπίζουν τόσο σοβαρά προβλήματα? Θα μπορούσαμε να το συζητάμε για πολλή ώρα, θα μπορούσα να σας πω λίγους όμως. Από τη μία έχουμε μια τεράστια ανεργία, έχουμε ένα αριθμό πάνω από το 1 εκατομμύριο σε απόλυτο νούμερο, που σημαίνει ότι είναι άνθρωποι οι οποίοι για τους οποίους δεν καταβάλλονται και δεν πληρώνουν ασφαλιστικές εισφορές. Ταυτόχρονα έχουμε μειώσεις στους μισθούς στον ιδιωτικό τομέα, κάτι που συμπαρασύρει προφανώς και τις ασφαλιστικές εισφορές. Και υπάρχει και κάτι άλλο το οποίο δεν μπορούμε να το ξεχάσουμε. Είναι το γεγονός ότι με το PSI το οποίο έγινε, τα ασφαλιστικά ταμεία έχασαν περίπου 25 δισεκατομμύρια από τα αποθεματικά τους. Όλα αυτά δημιουργούν μια δύσκολη κατάσταση. Αυτό δεν το λέμε για να προειδιάσουμε. Αυτό το λέμε για να συνδέσουμε τα αιτήματά μας για ανάπτυξη
για δημιουργία θέσεων εργασίας, για επαναφορά του κατώτατου μισθού στον ιδιωτικό τομέα, με έναν τέτοιο τρόπο που θα έχουν και θετικές επιπτώσεις και στο ασφαλιστικό σύστημα. Ναι. Και Χαγιά από τα Νέα. Κύριε εκπρόσωπε, συγκρατώ αυτό που είπατε δύο φορές σήμερα, ότι η κυβέρνηση θέλει να είναι συνεπής ως προς τις υποχρεώσεις της, τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό. Ωστόσο, στις 12 Μαΐου πρέπει να καταβάλουμε αυτά τα 769 ευρώ προς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Και... εκατομμύρια ευρώ, είπατε ευρώ, αλλά εντάξει. Μακάρι να ήταν ευρώ. Νομίζω όλοι το ίδιο σκεφτήκαμε. Λοιπόν, έχω όμως ένα μεγάλο κενό πάνω σε αυτό. Ήδη έχουμε 7 Μαΐου, η διαπραγμάτευση στο Brussels Group συνεχίζεται, δεν ξέρω μέχρι πότε θα συνεχιστεί. Το Eurogroup είναι στις 11 Μαΐου και αναρωτιέμαι, ακόμη και αν υπάρξει συμφωνία και μπουν και υπογραφές μέχρι την 11η Μαΐου, πότε θα προλάβουμε να συγκεντρώσουμε αυτά τα χρήματα, είτε ως ελληνικό κράτος, είτε ως χρηματοδότηση από τους θεσμούς για να τα αποδώσουμε. Θα σας απαντήσω λίγο. Ναι. Αλλά ή μάλλον θα μου επιτρέψεις, μόνο... γιατί είναι λίγο στενός ο χρόνος και υπάρχουν και πολλοί συνάδελφοι που δεν έχουν ρωτήσει. Αυτό είναι υποκειμενική άποψη. Αλλά χάνουμε χρόνο. Λοιπόν, θα δώσω μια μονότονη απάντηση, η οποία έχει να κάνει με αυτό που σας είπα και πριν, ότι δουλειά της ελληνικής κυβέρνησης και υποχρέωσή της είναι να δημιουργεί αυτούς τους όρους έτσι ώστε να εκπληρώνει τις υποχρεώσεις της σε Ελλάδα και σε εξωτερικό. Αυτό κάνουμε αυτή τη στιγμή και αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Κάποιος που δεν έχει ρωτήσει ενδεχομένως, εσείς και μετά εσείς, για να επιταχύνουμε τη διαδικασία. Η χτεσινή κοινή δήλωση, οπότε καταλαβαίνω, βάζει τη βάση της συζήτησης. Όμως επειδή δεν προσδιορίζει ακριβώς το πότε, αν γνωρίζετε θα θέλαμε να μας πείτε αν αφορά τον Ιούνιο ή αν αφορά κάποιο άλλο χρόνο, πότε θα γίνει αυτή η συζήτηση και η τελική απόφαση. Για εμάς το συντομότερο δυνατόν. Έδωσε και μια απάντηση πριν σε συνάδελφό σας σχετικά με τα εργασιακά και τη διαβούλευση την οποία αναφέρεται μέσα στο κείμενο ότι πρέπει να γίνει, ότι είναι σε εξέλιξη αυτές οι διαδικασίες της διαβούλευσης και εμείς ευελπιστούμε πολύ σύντομα, σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, να δοθούν αυτές οι λύσεις, γιατί μιλάμε για λύσεις για τον κόσμο που ο οποίος εργάζεται στον ιδιωτικό τομέα σε συνθήκες εργασιακής ζούγκλας. Παρακαλώ. Αυτό, άμα βλέπεις πολλά χέρια την πατάς. Δεν πρέπει να υποσχεθώ ερώτηση μετά από κάποιον άλλον. Ναι. Πέστε λοιπόν, και θα επανέλθουμε. Λαπανάητης Θοδωρής από The Citizen.gr. Στο non-paper που είχατε βγάλει προχθές, στο μέσο κάπου της σελίδας εκείνης, είπατε ότι πρέπει τέλος πάντων να ξεκινήσει η συζήτηση για την μετά τον Ιούνιο εποχή και μιλάτε για ένα σχέδιο εξόδου στις αγορές και χρηματοδότησης της ανάπτυξης. Είναι στη σκέψη σας η προληπτική γραμμή στήριξης? Ένα είναι αυτό και δεύτερο. Χθες ο Πρωθυπουργός είπατε ότι έκανε μια κοινή δήλωση με τον Jean-Claude Juncker. Και μάλιστα μιλάτε και με αισιοδοξία για αυτή τη δήλωση σε σχέση με ασφαλιστικό εργασιακά. Ο κύριος Juncker πριν από 2 ή 3 μέρες έκανε επίσης μια άλλη δήλωση όπου εξήμνησε το έργο της κυβέρνησης Σαμαρά. Είπε ότι η κυβέρνηση Σαμαρά έκανε τις σωστές κινήσεις και είπε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ τώρα βρίσκεται αντιμέτωπος με τις προεκλογικές του υποσχέσεις. Δεν σας προβληματίζει το γεγονός ότι με τον πρόεδρο της Κομισιόν που έχει αυτές τις απόψεις κάνετε μια κοινή δήλωση για κάτι που εσείς θεωρείτε κόκκινη γραμμή? Δεν μας προβληματίζει καθόλου, γιατί την τελική απάντηση δεν τη δίνει ούτε ο κύριος Τσίπρας, ούτε ο κύριος Γιούνκερ, ούτε ο κύριος Σαμαράς. Την δίνει ο ελληνικός λαός, όπως και την έδωσε για το ποιος τελικά είχε δίκιο για την πολιτική που ακολούθησε στις 25 Γενάρη. Σε σχέση με το ζήτημα το άλλο που μου θέσατε, το χρηματοδοτικό, το χρηματοδοτικό ζήτημα είναι ένα θέμα που εννοώ και στο μεσοπρόθεσμο διάστημα, όχι τώρα το βραχυπρόθεσμο που αφορά τον επόμενο μήνα. Είναι ένα θέμα το οποίο θα απασχολήσει την ελληνική κυβέρνηση και σε συνεργασία με τους εταίρους θα δοθεί μια απάντηση σε αυτό το ζήτημα. Σίγουρα αυτή η απάντηση δεν θα είναι νέο μνημόνιο,
και δεν θα είναι νέα μέτρα λιτότητας που έχουν προκαλέσει τόση δυστυχία με πολιτική επιλογή, αν θέλετε, και της κυβέρνησης του κυρίου Σαμαρά, αλλά και των προηγούμενων κυβερνήσεων. Σας χρωστάω μια ερώτηση, με συγχωρείτε. Ελένη Λεοντίτση από τη Σύγχρονη Ρωσία. Στο πρόσφατο ταξίδι του, ο Πρωθυπουργός στη Μόσχα δέχτηκε επίσημη πρόσκληση από τη ρωσική κυβέρνηση να παραστεί στις γιορταστικές εκδηλώσεις που θα γίνουν την Κυριακή για τα 70 χρόνια από τη λήξη του Παγκοσμίου Πολέμου, του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και της νίκης επί της ναζιστικής Γερμανίας. Η ερώτηση είναι συγκεκριμένη. Θα επισκεφθεί ο Πρωθυπουργός στη Μόσχα την Κυριακή και αν όχι, ποιος θα είναι από την ελληνική κυβέρνηση? Από όσο ξέρω, απεσταλμένος εκπρόσωπος της ελληνικής κυβέρνησης θα είναι η πρόεδρος του Ελληνικού Κοινοβουλίου, κυρία Κωνσταντοπούλου. Τι είπατε? Δεν άκουσα. Συγγνώμη, Χατζηδημητρίου από την Αυτεμπορική. Δεν μπορεί ο θεσμός του Κοινοβουλίου, η πρόεδρος του θεσμού, δεύτερη τη τάξη, η εξουσία, να εκπροσωπεί την εκτελεστική. Έχετε δίκιο σε αυτό, οπότε θα σας το θέσω αλλιώς. Ναι, ναι, ναι. Ευχαριστώ και ευχαριστώ κιόλας, με συγχωρείτε. Η κυρία Κωνσταντοπούλου προφανώς ως θεσμός δεν μπορεί να εκπροσωπήσει την κυβέρνηση και ευχαριστώ που με διορθώνετε. Θα κάνουμε τέτοια λάθη και ευχαριστώ που, και ευτυχώς θα έχω και εσάς να με διορθώνετε. Ο Πρωθυπουργός πάντως δεν θα παραστεί στις εκδηλώσεις. Ο Πρωθυπουργός δεν είναι προγραμματισμένο να μεταβεί. Θα είναι σίγουρα λοιπόν η κυρία Κωνσταντοπούλου από την πλευρά του Ελληνικού Κοινοβουλίου, θα εκπροσωπήσει τον θεσμό του Ελληνικού Κοινοβουλίου και θα είναι και κάποιος άλλος που αυτή τη στιγμή δεν γνωρίζω ή δεν έχει ακόμα αποφασιστεί από την πλευρά της ελληνικής κυβέρνησης. Υπάρχει κάποιος που δεν έχει ρωτήσει και θα ήθελε, έχουμε ακόμα 5 λεπτά, να πάρουμε γρήγορα κάποιες ερωτήσεις. Ναι. Εντάξει, τώρα άνοιξε η όρεξη όλους. Με αλφαβητική σειρά δεν γίνεται. Λοιπόν, πάμε πολύ γρήγορα να μαζέψουμε πολύ γρήγορες ερωτήσεις και πολύ γρήγορες απαντήσεις. Ο κύριος Τσίπρας είχε πει ότι είχε γίνει ένα λάθος στις 20 Φεβρουαρίου και δεχτήκαμε, ο κύριος Τσακαλώτος είχε πει, και δεχτήκαμε χωρίς να έχουμε έγγραφες διαβεβαιώσεις να προχωρήσουμε στη συμφωνία. Στις 11 του μηνός πρέπει να πάρουμε έγγραφες διαβεβαιώσεις για να πληρώσουμε στις 12 του μηνός το ΔΝΤ. Δηλαδή πρέπει να γίνει να πάρουμε διαβεβαιώσεις από την ΕΚΤΟΥ προκειμένου να προχωρήσουμε στην πληρωμή της δόσης της επόμενης μέρας. Δεν είπαμε ότι συνδυάζουμε την απόφαση στις 11 με την πληρωμή, η τιμή πληρωμή της 12ης. Επομένως δεν τίθεται τέτοιο ζήτημα για το αν θα πληρώσουμε ή όχι. Συγγνώμη. Διαβάζω το εξής εντός εισαγωγικών. Είμαστε έτοιμοι να παραχωρήσουμε εγκαταστάσεις στις ένοπλες δυνάμεις μας αλλά και μεγάλες βάσεις στην περιοχή του Νοτίου Αιγαίου προκειμένου να διευκολύνουμε τις δυνάμεις της Συμμαχίας να αναπτύξουν τον πόλεμο κατά της τρομοκρατίας. Είναι προχθεσινή αναφορά του κυβερνητικού εταίρου και Υπουργού Εθνικής Άμυνας, του κ. Καμένου. Ήθελα να ρωτήσω δύο πράγματα. Το ένα, αν υπάρχει σχετικό αίτημα από τη Συμμαχία, το ΝΑΤΟ προφανώς εννοεί. Και δεύτερον, αν είναι θέση της κυβέρνησης, αυτό που σας διάβασα. Όταν και αν υπάρξει τέτοιο σχετικό αίτημα, θα συζητηθεί και σε επίπεδο Υπουργικού Συμβουλίου και θα υπάρχουν οι απαντήσεις. Επειδή είστε πολλοί και επειδή η ώρα έχει πλησιάσει. Δεν έχετε ερωτήσει εσείς. Υπάρχουν κάποιοι συνάδελφοι που δεν έχουν κάνει ερωτήσεις. Θα είναι η τελευταία ερώτηση και νομίζω. Έφη Μπαρμπάτση από την τηλεόραση του Α. Περιμένετε μια θετική δήλωση από το Eurogroup της Δευτέρας. Τι θα σημαίνει όμως αν αυτή η δήλωση δεν έρθει? Εμείς εργαζόμαστε έτσι ώστε να υπάρχει θετική δήλωση και αυτό είναι το σενάριο, το βασικό σενάριο πάνω στο οποίο δουλεύουμε ως ελληνική κυβέρνηση. Σας ευχαριστώ πολύ. Περνάει πολύ γρήγορα η μία ώρα. Αυτό με είχατε ρωτήσει και την προηγούμενη φορά στο τέλος, αν δεν κάνω λάθος. Με τα λεφτά. Λεφτά υπάρχουν.